Πράγματα που τρώγαμε μικρή σούπερ μάρκετ haul αποκριτικό. Πάμε μέσα να ξεκινήσουν τα ψώνια. Καλαθάκι, γιατί όπως καταλαβαίνεις θα πάρουμε πολλά πράγματα. Με το που μπήκα τα μάτια μου πέσανε απευθείας στα χάνι τσίριο. Ό,τι καλύτερο τρώγαμε κάθε πρωί μαζί με παιδικά. Διάδρομος Kinder, θέλω να τα πάρω όλα. Happy Hippo και εννοείται αυτά τα Kinder Chocolate που ήταν απλά απίστευτα. Σοκολατακής. Αυτά τα κεκάκια τα 7 days πραγματικά ήταν απίστευτα. Και πάντα ήταν πολύ φθηνά. Πράγματα που τρώγαμε μικρή χωρίς κρουασάν γίνεται, γι' αυτό μόλτο με σοκολάτα. Έτσι πως έκοβα βόλτα στο σούπερ μάρκετ, είδα αυτές τις καραμέλες βουτύρου με την αγελαδίτσα, όποιος τη θυμάται. Εννοείται μπισκότα μασκότ με τη φατσούλα. Στα πατατάκια είδα πολλές καινούργιες γεύσεις που δεν είχα ξαναδεί. Αλλά και πάλι κριτικός είσαι, ρε φίλε, έχεις full ποικιλία. Εγώ επέλεξα όμως τα φουντούκια. Καλά, εννοείται χυμούσα μη τα φαν. Δεν γινόταν να μην δεν πάρω γιαουρτάκια με μπιλάκια, όπως τα λένε τέλος πάντων. Με γεύση μπανάνα. Babybel, εντάξει, παίρνω ακόμα και τώρα. Kinder Delice, ό,τι καλύτερο. Και φυσικά δεν μπορούσε να λείπει παγωτό πατούσα. Γενικά δεν το βρήκα, αλλά πάλι καλά είχε επιλογή μου. Και τέλος αυτό το γλυφιτζούρι που σφύριζε. Πηγαίνοντας στο ταμείο, όλο αυτό μου θύμισε πως ήμουνα μικρός και πραγματικά μου λείψαν αυτά τα χρόνια. Γι' αυτό μη βιάζεσαι να μεγαλώσεις και ζήσε την κάθε παιδική σου στιγμή. Αυτό ήταν το Super Market Haul, πράγματα που παίρναμε μικρή αποκριτικό. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.